This is the westernmost community in Greece, and we are here to provide connectivity to one of the most important lighthouses in the Mediterranean Sea. Τοποθετήσαμε σήμερα αυτή την κεραία του Starlink. Θεωρώ ότι θα κάνει πιο εύκολες τις προσωπικές μας στιγμές εδώ πάνω, γιατί κακά τα ψέματα έχουμε όλοι οι οικογένειες, έχουμε όλοι αυτά που αντιμετωπίζει ο κάθε άνθρωπος στην καθημερινότητά του. Απλώς εδώ πάνω γίνονται όλα πιο δύσκολα, λόγω ότι είμαστε απόμακρα. Οπότε σίγουρα θα μας βοηθήσει να διαχειριστούμε κάποιες δύσκολες στιγμές καλύτερα.